Κύριε Πίτερσεν, τι λέτε? Πώς θα κρατήσουμε λοιπόν την ψυχολογία όλες αυτές τις ημέρες? Αλλά θα μου επιτρέψετε να βάλω μία διάσταση στο θέμα, η οποία θεωρώ ότι είναι σημαντικό να μπει. Πρώτα απ' όλα για να απενεχοποιήσουμε λιγάκι και τους γονείς και τα παιδιά, που πολλές φορές αποδίδουν τη δυσκολία τους να ανταποκριθούν στο άγχος, στη χαμηλή τους αυτοεκτίμηση, σε κάποιο τύπου ανεπάρκεια. Λένε πολλές φορές, έρχονται οι γονείς και μου λένε φταίμε εμείς που δεν μάθαμε στο παιδί μας να μην αγχώνεται και άλλα τέτοια πράγματα. Ναι. Θεωρώ όμως ότι ως κοινωνία και ως παιδαγωγικό σύστημα ζητούμε από τα παιδιά μας κάτι αρκετά αντιφατικό και παράλογο. Τους ζητούμε να μην έχουν άγχος την ίδια ακριβώς στιγμή που οι συνθήκες που θέτει το παιδαγωγικό μας σύστημα για να αξιολογήσει τα παιδιά μας είναι κάθε άλλο παρά ανθρώπινες και ενθαρρυντικές. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θεωρώ ότι έχουμε μία ευθύνη όλοι εμείς οι ψυχολόγοι που καλούμαστε να δώσουμε tips ή συμβουλές για τέτοιου είδους θέματα, να μην ψυχολογικοποιούμε ένα ζήτημα το οποίο στη βάση του είναι κοινωνικό και αν θέλετε είναι και πολιτικό. Γιατί το θέμα είναι πού πατάει το άγχος για να ταλαιπωρεί τους γονείς και τα παιδιά. Και η αίσθησή μου είναι ότι πατάει πάνω σε μία ευρύτερη αντίληψη που έχουμε για την παιδεία, η οποία αντιμετωπίζει την παιδεία περισσότερο ως καταναλωτικό προϊόν. Ως εισιτήριο μιας επίπλαστης επιτυχίας και ευτυχίας. Έτσι. Και ως κάτι προς διεκπεραίωση, παρά ως πηγή έμπνευσης, ως πηγή αγάπης. Αυτό είναι το ιδανικό τώρα που περιγράφεται, αλλά επειδή οι πανελλαδικές εξετάσεις μόνο αυτό δεν είναι δυστυχώς. Δυστυχώς δηλαδή. Και δυστυχώς επίσης το αξιολογικό σύστημα που χρησιμοποιείται στον τόπο μας βασίζεται στην ανταγωνιστικότητα και σε ιεραρχικά κριτήρια. Οπότε μέσα σε τέτοιες συνθήκες, σε τέτοια πλαίσια, πόσο δίκαιο είναι να αποδίδουμε τη δυσκολία των παιδιών να ανταποκριθούν στο άγχος στη δική τους ανεπάρκεια. Η εξεταστική διαδικασία από μόνη της εμπεριέχει και τον ανταγωνισμό. Από τη στιγμή που κάθονται 10 άνθρωποι, 20, 30, 1000. Εδώ εγώ τώρα θα ήθελα να μας πείτε τι μετράει. Γιατί λέει ο κ. Πετρόπουλος, ο ανταγωνισμός υπάρχει, όλοι το ξέρουμε. Η εκπαίδευση έχει αντογενώς μέσα της. Έχουμε δηλαδή δει πολύ καλούς μαθητές αριστούχους να τα χάνουν και να παθαίνουν κρίση πανικού. Κρίση πανικού όλοι ξέρουμε τι είναι. Δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε, όχι να φάμε. Δεν μπορούμε. Μπλοκάρεις, δεν μπορείς να σκεφτείς τίποτα. Πώς λοιπόν κρατούμε μια καλή ψυχολογία ανάμεσα στα μαθήματα που περιέγραψε ο κ. Πετρόπουλος, ότι μπορεί αυτό να διαρκέσει και μία εβδομάδα? Ωραία. Θα σας πω κάποια πρακτικά πράγματα. Απλώς να ξεκαθαρίσω ότι αυτά που θα πω σήμερα δεν είναι δικές μου συμβουλές, δεν είναι συμβουλές θεωρητικές ξεσηκωμένες από κάποιο βιβλίο ψυχολογίας. Είναι πράγματα που έχω συγκεντρώσει στη διάρκεια της δουλειάς μου με γονείς και με παιδιά που έχουν έρθει αντιμέτωπα με το άγχος και έχουν καταφέρει να αντισταθούν στις επιπτώσεις του. Οπότε μιλάω περισσότερο ως εκπρόσωπος, μεταφέροντας το λόγο των ανθρώπων παρά το λόγο των ειδικών. Ένα πράγμα λοιπόν που έχουν βρει βοηθητικό και οι γονείς και τα παιδιά είναι καταρχήν αυτό που είπε και προηγουμένως η δημοσιογράφος σας, να υπενθυμίζουν στον εαυτό τους ότι οι εξετάσεις είναι απλά ένας σταθμός, στη ζωή μας δεν είναι ο προορισμός. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πολλές φορές τους παίρνει φόρα τους γονείς και λένε πρέπει να διαβάσεις και το παιδί λέει πρέπει να περάσω. Χρειάζεται να κάνουμε μία παύση και να αναλογιστούμε ένα απλό ερώτημα. Γιατί? Γιατί είναι σημαντικό για μένα να περάσω, τι ελπίζω ότι θα μου εξασφαλίσει αυτό? Εκεί συνήθως οι γονείς και τα παιδιά λένε πράγματα του τύπου γιατί θα μορφωθώ, γιατί αύριο μεθαύριο θα εξασφαλίσω μια δουλειά, γιατί μπορεί να γίνω πιο ευτυχισμένος. Όλα αυτά τα πράγματα στην τελική μπορεί κανείς να τα κερδίσει ακόμα και αν δεν πετύχει σε αυτές τις εξετάσεις. Μπορεί κανείς να γίνει ευτυχισμένος ακόμα και αν δεν πετύχει στις εξετάσεις. Μπορεί κανείς να αποκατασταθεί επαγγελματικά ακόμα και αν δεν πετύχει σε αυτές τις εξετάσεις. Και εκεί φτάνουμε στο δεύτερο που λένε οι γονείς ότι είναι σημαντικό, ότι υπάρχουν και εναλλακτικές. Ας θυμόμαστε λοιπόν ότι οι εξετάσεις αξιολογούν τις μαθησιακές ικανότητες του παιδιού, δεν αξιολογούν τις ικανότητές του να τα βγάλει πέρα στη ζωή. Επομένως, εδώ έτσι πώς το περιγράφετε, βλέπουμε αυτό τον τεράστιο όγκο, το Γολγοθά, να το σπάμε σε μικρά κομμάτια, σαν ένα πάζλ, κάτι που στη ζωή αυτό μας βοηθάει ούτως ή άλλως. Είτε είμαστε 18 χρονών, είτε 40 είτε 100. Ναι, κύριε Πετρόπουλε. Θα συμφωνήσω απόλυτα, μόνο που λίγο, με συγχωρείτε, θα κάνω μια παρέμβαση. Αυτό που περιέγραψε η κυρία Τσαλουκίδου. Όχι, η κυρία Πίτερσεν. Η κυρία Τσαλουκίδου είναι ιατροφολόγος. Πάρα πολύ. Ζητάω συγγνώμη. Ωραία, εγώ τώρα θέλω να ρωτήσω λίγο την κυρία Πίτερσεν. Έτσι, ολοκληρώνοντας σιγά-σιγά λίγο την κουβέντα μας, είπατε νωρίτερα πόσο σημαντική είναι η κατανόηση, το γιατί και για τους μαθητές και για την οικογένεια. Όταν τα παιδιά είναι εκεί μέσα στην αίθουσα και σκέφτονται ότι μαζί τους δίνουν και όλοι οι άλλοι υποψήφοι σε όλη την Ελλάδα. Κάποιοι μπορεί να έχουν τύψεις τελευταία στιγμή, κάποιοι μπορεί να μην είχαν χρήματα για φροντιστήριο. Και έχεις όλες αυτές τις χιλιάδες σκέψεις. Πώς τις βάζεις σε μία σειρά?
Το βασικό είναι να σκεφτείς πού βρίσκομαι τώρα και ποιος είναι ο μικρότερος στόχος που έχω μπροστά μου και τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Δηλαδή προσπαθούμε όσο το δυνατόν να αφήσουμε στην άκρη όλες τις άλλες σκέψεις που έχουν να κάνουν με το πόσο προετοιμάστηκα, δεν προετοιμάστηκα, τι κατάφερα, τι δεν κατάφερα, ποιες είναι οι προσδοκίες οι δικές μου ή ποιες είναι οι προσδοκίες των γονιών μου. Τι έχω μπροστά μου, έχω ένα φύλλο χαρτί. Ποιο είναι το πρώτο μικρό βήμα που μπορώ να κάνω? Να διαβάσω την πρώτη ερώτηση. Ας μείνω σε αυτό. Ας διαβάσω την πρώτη ερώτηση και από εκεί και πέρα διαβάζω τη δεύτερη ερώτηση και προχωρώ παρακάτω. Δηλαδή, προσπαθούμε να ενισχύσουμε τα παιδιά μας να σπάνε την όλη διαδικασία σε μικρούς στόχους, οι οποίοι είναι εφικτό να πραγματοποιηθούν από τη δική τους την πλευρά και βάζοντας στην άκρη όλα τα άλλα. Επιτρέψτε μου επίσης να πω λιγάκι 2-3 λόγια για τους γονείς, γιατί παρακολουθούν και θεωρώ ότι χρειάζεται έτσι μια ενημέρωση για το πώς μπορούν να σταθούν υποστηρικτικά στα παιδιά τους. Ένα πράγμα που μου έχουν πει γονείς που έχω δουλέψει μαζί τους είναι ότι βοηθάει να είναι υποστηρικτικοί αλλά διακριτικά. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, μεν βοηθάνε, όπως είπε και η διατροφολόγος μας, να τους μαγειρεύουν όπως πρέπει, να τους δίνουν το φαγητό τους, να αφαιρούν ερεθίσματα. Π.χ. κλείνουμε την τηλεόραση, δεν την έχουμε ανοιχτή την ώρα που διαβάζει το παιδί. Έτσι. Ρωτάμε το παιδί, τι χρειάζεσαι από μένα? Πώς μπορώ εγώ να είμαι βοηθητική απέναντί σου στο διάβασμα που έχεις να κάνεις, αλλά δεν εγκαταλείπουν τη ζωή τους. Πολλοί γονείς σε αυτή την περίοδο σταματάνε, παίρνουν άδεια από τη δουλειά τους, για παράδειγμα, για να είναι κοντά στα παιδιά. Σταματάνε το γυμναστήριο, δεν βγαίνουν έξω. Με όλη την καλή πρόθεση το κάνουν για να βοηθήσουν, αλλά φαίνεται ότι τελικά αυτό δεν είναι και τόσο βοηθητικό. Γιατί δεν είναι βοηθητικό? Δίνει την αίσθηση στα παιδιά. Γιατί αγχώνονται τα παιδιά. Δίνει την αίσθηση στα παιδιά ότι το ζήτημα των εξετάσεων είναι θέμα ζωής και θανάτου. Και άρα η απόδοσή τους μπορεί τελικά να έχει αντίκτυπο στη λειτουργία ολόκληρης της οικογένειας. Αν όμως ο γονιός έχει μια διακριτική παρουσία μέσα στο σπίτι, δεν είναι και ένας πυλώνας ασφάλειας και ψυχολογική στήριξη για το παιδί? Δηλαδή, καταλαβαίνετε πώς το εννοώ? Να είμαι εγώ κλεισμένος μέσα στο δωμάτιο και να διαβάζω και να ξέρω ότι έξω, ας πούμε, στο σαλόνι κάθεται η μαμά και ο παπάς και ανά πάσα στιγμή, αν χρειαστώ κάτι, θα το έχω. Κάθε οικογένεια μπορεί να βρει τους δικούς της τρόπους και τους δικούς της χειρισμούς σε σχέση με το ζήτημα αυτό. Σε γενικές γραμμές, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι είναι σημαντικό να είναι δίπλα τους ανά πάσα στιγμή όταν τα παιδιά το ζητήσουν, χωρίς όμως οι ίδιοι να επιβάλλουν τη βοήθειά τους. Και βέβαια δεν το συζητώ για τα σχόλια, τα απειλητικά, παραδείγματος χάρη, αν δεν περάσεις κάηκες, ούτε τα ενοχοποιητικά σχόλια. Οι απειλές είναι απαράδεκτες γενικώς, αλλά πόσο μάλλον τώρα. Έτσι, και ούτε και ενοχοποιητικά σχόλια για δες πόσο διάβαζε ο αδερφός σου και εσύ δεν διαβάζεις. Και όχι συγκρίσεις, ναι. Και όχι μόνο με τον αδερφό, ξέρετε. Συγκρίσεις και με το παιδί του γείτονα, και με το παιδί της θείας, και με το παιδί της φίλης. Έτσι. Και ένα τελευταίο πράγμα που είναι σημαντικό, μπορεί οι εξετάσεις να μας βρουν σε μια περίοδο που ούτως ή άλλως περνάμε διάφορες κρίσεις. Δηλαδή, μπορεί το παιδί να έχει μια σχέση ερωτική, η οποία έχει τα πάνω της και τα κάτω της. Ή μπορεί να ζει μέσα σε ένα οικογενειακό περιβάλλον, όπου οι γονείς μαλώνουν, τσακώνονται, περνάνε από κάποιο διαζύγιο κτλ. Καλό είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να σκεφτόμαστε λίγο σαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες που σταματούσαν οι σειράξεις μέχρι να ολοκληρωθούν. Μια και χειρία χρειάζεται. Έτσι, μια και χειρία. Ας βάλουμε λοιπόν λίγο στην άκρη όλες αυτές τις εντάσεις, τουλάχιστον μέχρι να ολοκληρωθούν οι εξετάσεις, και από εκεί και πέρα επαναδιαπραγματευόμαστε ό,τι ζήτημα έχουμε και μας απασχολεί. Καλά, πολύ ωραία, πάντως μας τα εξηγήσετε, έτσι πρέπει. Ένα από τα χειρότερα που μπορούν να σου συμβούν είναι να υπάρχει μια ερωτική απογοήτευση λίγο πριν τις εξετάσεις. Είναι πολύ εκεί δύσκολο. Πραγματικά μπορεί να το χάσεις το παιχνίδι. Ναι. Τα βάζουμε λίγο στην άκρη. Λέμε εντάξει. Ωραία, παγώνουμε λίγο τον χρόνο λοιπόν. Μακριά και από κρίση πανικού απ' όλα. Τρώμε πολύ σωστά, όπως είπε η κυρία Τζαλουχίδου. Είπε και ο κύριος Πετρόπουλος νωρίτερα για το διάβασμα. Πώς οργανώνεται των τελευταίων ημερών. Και επίσης, βάστα να σεβαστώ να ανεβούμε το βουνό. Δηλαδή, βοηθάει πολλές φορές τα παιδιά να τα ενθαρρύνουμε να κάνουν παρέα με άλλα παιδιά που μπορούν να μοιραστούν την ανησυχία των. Αυτό πάντως το έχουν, είναι η αλήθεια. Αρκούδι δεν χορεύει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Η διαδικασία των εξετάσεων δεν τελειώνει. Έχουμε πολλά να πούμε λοιπόν.